Για να εγκαταστήσουμε το Freestyler θα πρέπει πρώτα να εγκαταστήσουμε ένα επιμέρους πρόγραμμα της Microsoft, στη συνέχεια το πρόγραμμα, μετά κάποιους οδηγούς για το interface το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε και τέλος ένα επιμέρους πρόγραμμα της Sunlight, το Magic 3D, με το οποίο είναι συμβατό το Freestyler και μας επιτρέπει να βλέπουμε offline τα ρομποτικά που έχουμε βάλει στο πρόγραμμα και να προγραμματίζουμε χωρίς καν να έχουμε τα μηχανήματα επάνω. Ένα viewer δηλαδή. Ξεκινάμε, έχω φτιάξει ένα φάκελο στον οποίο έχω βάλει μέσα τα προγράμματα. Αυτό είναι το Net Framework 3.5 της Microsoft. Το κατεβάζουμε από το διαδίκτυο. Θα κατεβάσει και θα εγκαταστήσει τα αρχεία που χρειάζονται. Το πρόγραμμα αυτό βοηθάει το Freestyler να δουλέψει με ArtNet interfaces. Στην περίπτωση που δεν μας ανοίξει αυτό το παράθυρο, σημαίνει ότι το Net Framework που χρειαζόμαστε έχει ήδη εγκατασταθεί στα Windows και δεν χρειάζεται να κάνουμε όλη αυτή την απαιτούμενη διαδικασία.